watch out. You better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Why? Santa Claus is coming to town. Gather round. He's making a list, checking it twice. He's gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're away. He knows if you've been bad or good, So be good for goodness sake. you better watch out. You better not cry. You better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Φιλαράκια μου, πού μου είστε, τι κάνετε? Χρόνια πολλά σε όλους, καλά Χριστούγεννα. Όμως, εμείς έχουμε έρθει εδώ, στο Ολύμπικο στη Λάρισα, τελευταίο τουρνουά του 2024. Έχει ματσάρες, έχει ωραία φαγητά, ποτά και ματσάτσες φυσικά. Πάμε όμως να δούμε τι θα δούμε σήμερα. Στέφανε, εντάξει? Όλα καλά. Φύγαμε. Ήρθαμε. Καλώς ήρθατε. Εντάξει όλα. Προσπαθούμε. Έχουμε ένα μείον ένα γήπεδο. Με αποτέλεσμα να μπορούμε να προσαρμόσουμε τα παιχνίδια στα 3 γήπεδα που είναι κλειστά. Με λίγο υπομονή θα τα καταφέρουμε. Εντάξει, δεν μασάμε. Όχι, δεν μασάμε. Έτσι κι αλλιώς έχουμε περάσει πολλά, δεν χρειάζεται. Έτσι. Και αγωνιστικά Εσείς? βλέπω προχωράς full. Ναι, αύριο παίζουμε με το συμπαίκτη μου στους 16 στο Μένσι και ελπίζουμε να περάσουμε και από εκεί, να πάμε παραπάνω. Τώρα βέβαια δυσκολεύουν τα παιχνίδια από εκεί και πέρα, αλλά θα τα καταφέρουμε. Λοιπόν, να φωνάξουμε τώρα αυτόν που σε τραβάει βίντεο εκεί. Το ρωτήσουμε κάτι. Τον κύριο Αγραφιώτη. Για ελάτε λίγο από εδώ. Ελάτε λίγο. Κύριε Αγραφιώτη, Έχουμε ήδη ανακοινώσει το όνομά στην κάμερα, αλλά πρέπει να έρθετε. θέλω να μου πεις εδώ για τον πρόεδρο. Δύο λόγια. Είναι μεστός, είναι οργανωτικός. Του λείπει σήμερα το χιλόφωνο, γιατί συνήθως κυκλοφορεί με χιλόφωνο για να οργανώσει εδώ. Αλλά εντάξει, λέω στο επόμενο τουρνουά θα το κανονίσουμε αυτό, πρόεδρε. Το δύσκολο είναι ότι είναι ένας μεγάλος χώρος με αποτέλεσμα να χάνονται οι παίκτες μέσα στο χώρο και να μην μπορώ να τους βρω. Τους κυνηγάω. Και έχει και κρύο και κρύβονται κάτω από καμιά Συνήθως σόβα. έχουμε χιλόφωνο. Ναι. Αλλά πιστεύω ότι θα τα Είναι καταφέρουμε. επαγγελματικά τα πράγματα όλα. Απλώς ήταν έτσι. Επαγγελματισμός. Ναι, εννοείται. Αλλά θα τα καταφέρουμε. Το τουρνουά πώς το βλέπεις? Το τουρνουά το βλέπω ωραίο, έχει ωραίες ομάδες, πάρα πολύ ωραίες ομάδες. Καλά ματσάκια, νομίζω αύριο θα γίνουν καλές μάχες. Δηλαδή quarter final, semi finals θα γίνουν καλά. Και σας περιμένουμε όλους. Παντελής, 3 στα 3. Γεια σε σας. όλα. Τι γίνεται? Καλά. Μόλις- Έπεσες, γιατί? Μόλις τελειώσαμε το μεικτό, ωραία. 3-3 στο μεικτό. Θα δούμε τώρα αύριο knockout. Για πες, εδώ ήρθαμε Λάρισα. Πώς φαίνεται? Ωραία. Η Λάρισα, το Ωραία, κλαμπ. ωραία. Καινούργιοι τάπτες. Γηπεδάρες. Εσύ Ωραία. πες για την εμπειρία σου. Και στο τουρνουά, και στους τάπητες. Εντάξει, τάπτες θα κάτσουν λίγο με τον καιρό, θα πέσει λίγο η άμμος. Έλα, είναι τρομεροί τάπτες. Εντάξει, τουρνουά δυνατό. Περάσαμε χθες το αντρικό. 3-3, θα δούμε αύριο τώρα. Φιλοδοξίες. Πάντα. Αυτό. Μακάρι να σε δούμε τελικό. Μακάρι να με σχολιάσεις 2 τελικούς θα πω εγώ. Και στο μεικτό. Και στο αντρικό και στο μεικτό. Δεν θα το αντέξω αυτό. 2 στα 2. Λοιπόν, Παντελή, θέλω να μου πεις γρήγορα Ναι. την καλύτερη σου στιγμή το 2024. Μπορεί να είναι και Το αύριο. 2024. Μέχρι στιγμής ο τελικός στο πικ στο μεικτό. Με την Κατερίνα. Τι έγινε, ήρθες και εδώ από Βόλο, Παντού. Παντού. Ήρθαμε να στηρίξουμε και εδώ. Μπράβο. Χριστουγεννιάτικο τουρνουά. Πρώτη φορά έτσι είμαστε στο κλίμα των Χριστουγέννων. Ωραία. Πολύ ωραία. Πώς Και τα πάτε? χθες και σήμερα και αύριο 3 μέρες. Περάσαμε στο μικρό, περάσαμε στο αντρικό. Τώρα αύριο. Έχετε φιλοδοξίες. Εσύ με δεδούς. Θα δείξει, ναι. Πάμε για κάτι καλό. Μια φορά επιτέλους. Αν πάτε αντίπαλοι στο μεικτό, Θα τον κερδίσω. μ' αρέσει. Δεν χάνω, να ξέρεις. Έτσι, πες το εκεί, να τα ακούσει. Δεν χάνω. Μακάρι.
Δεδούσης, sorry, έτσι. Είναι φίλος πολύ. Ο Δεδούσης. Αδερφός. Έτσι. Αλλά τι να κάνουμε, μέσα στο γήπεδο δεν υπάρχουν. Μακάρι, αλλά όποιος μιλάει μαζί μου, υποστηρίζουμε αυτό που μας μιλάει τώρα. Έχει και εδώ βιβλία το βράδυ ή όχι? Έχει, γιατί θα κάτσεις εδώ. Μπορεί. Άμα κάτσετε, θα σας πάω εγώ. Γιατί στο Βόλο περάσαμε ωραία. Αγαπάμε Βόλο full. Εντάξει. Περνάμε υπέροχα. Ωραία. Και Λάρισα όμως. Φιλοξενία. Εννοείται. Πάντα. Γι' αυτό ερχόμαστε κιόλας. Τι κάνετε? Πώς πάει εδώ το τουρνουά? Πολύ ωραία. Πιστεύω αν τρέπεσαι. Καθόλου. Λοιπόν, θα κάνεις πολύ κοντινό στο μάτι. Πολύ κοντινό, εδώ όχι στο δικό μου. Φαίνεται ωραίο. Στέφανε. Εκεί πήγες. Περνάς καλά. Πάρα πολύ ωραία. Παίζεις εσύ. Έχω ξεκινήσει να παίζω, αλλά είμαι ακόμη σε πολύ αρχικό στάδιο. Αυτό δεν έχω να πω κάτι άλλο. Κοιτάω κάποια γνωστή που φωνάζει εδώ. Από Λάρισα, Όχι. Από. Είμαι από Βελεστίνο. Από. Βελεστίνο. Μετά από καιρό ήρθαμε Λάρισα. Επιτέλους, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Πώς μας βρίσκετε? Πολύ ωραίο κλαμπ. Στο έχω ξαναπεί, αλλά από κοντά όποιος δεν έχει έρθει πρέπει να έρθει. Σας περιμένουμε, ναι. Για πες εδώ τι έχουμε, πόσα γήπεδα, έχει και ποδόσφαιρο. Έλα, τώρα να σου δείξω. Ελάτε από εδώ. Το βλέπεις. Έχουμε 3 κλειστά. 3 κλειστά γήπεδα. 1, 2, 3. Καινούργιους τάπητες, μόλις σου βάλαμε. Το είπαμε, ναι. Έχουμε ένα ανοιχτό. Και το ένα ανοιχτό. Το ανοιχτό εμένα μου αρέσει περισσότερο. Για πες, έχουμε 2 γήπεδα ποδοσφαίρου. 2 γήπεδα ποδοσφαίρου, παιδική χαρά. Πάρα πολλά παιδικά πάρτι. Μεγάλη σάλα μέσα. Ναι. Πολύ ωραίο το μαγαζί μέσα. Πού πας, φεύγεις? Όχι, εδώ μαζί σας. Εκεί τι γράφεις στο χέρι? Ένα παιδάκι μου γράψει την αλφαβήτα. Γιατί ως γνωστό είμαι και δασκάλα. Να κάνεις πολλές δουλειές, ναι, εντάξει, τι να κάνεις. Πολυεργαλείο να ξέρετε, εδώ στο Ολύμπικο. Πόσα χρόνια είσαι εδώ? Κοντά στα 3. Πες εδώ για το τουρνουά, πώς το βλέπεις? Έχετε Έχουμε να πάρα κάνετε πολλές και καιρό. συμμετοχές. Ναι, έχουμε να κάνουμε από τον Ιούνιο, τον προηγούμενο, το καλοκαίρι τώρα που μας πέρασε. Κάναμε το Χριστουγεννιάτικο, πάρα πολλές συμμετοχές, Θεσσαλονίκη, Αθήνα. Ήρθατε εσείς, το μπλουζάκι μας το έδειξες. Να πάω να το ξαναφέρω. Νομίζω τα έχω πει όλα. Θα κάνει πολύ ώρα, λες. Δείξε λίγο πλάνο. Πρώτη φορά εδώ. Εδώ είναι το πλουζάκι του τουρνουά. Γύρισε πίσω. Περίμενε πρώτα από εδώ. Πίσω. Εντάξει. Γύρισε. Εσάς θα σου δώσω ένα. Πήραμε. Πολύ ωραίο. Θα σου δώσουμε ένα πάρτι και Αθήνα. Στέφανε, ωραίο. Πολύ ωραίο. Εσύ. Εγώ το διάλεξα. Εσύ. Ναι. Ολύμπικο, αγαπημένο. Λοιπόν, έχω κορίτσια που έχουν ταξιδέψει στη Λάρισα. Παιχτούρες. Αύριο θα μας δείτε. Όχι λόγια. Όχι λόγια, πράξεις μόνο, Ναι. Πώς θα περνάτε εδώ? Τέλεια. Γεια σου Λάρισα. Γεια σου Αθήνα, πες, Λάρισα εδώ είναι. Πρώτη της εμφάνιση σε τουρνουά, πάει να το σηκώσει, λέει. Ναι. Με τη συμπαίκτριά μου. Ποια είναι η συμπαίκτρια? Η κυρία Μασούρα. Μαριάντα, μην τρέπεσαι. Έλα εδώ. Μια καλησπέρα, μία. Μαριάντα. Έλα εδώ, να τη Μαριάντα. Γεια σας. Τι κάνεις, καλά? Κάτσε από πίσω και μίλα, έλα. Θα φύγω. Πού Θα πας? φύγω. Λοιπόν, αν με τέτοια συμπαίκτρια βλέπεις να πας κάπου, νομίζω ότι Πού θα πάω, πιστεύεις? πήγαινε για ύπνο. Καληνύχτα, Αθήνα. Γνωστή. Γιατί δεν θα έρθω, έχασα στους ομίλους. Α, ναι, τέλος. Ναι, τέλος. Και επειδή είμαι και λίγο μάνα, γιατί τώρα προσπαθούν να ισορροπήσουν οι δύο ρόλοι, μάνα παντελίστρα. Λέω να είμαι μάνα αυτό το ποσουκού και να κάτσω στο σπίτι μου με το παιδί μικρόφωνο μου. λίγο, ρε, Στελίνα. Πες κάτι εδώ. Τι να πω. Γιατί Τα λέμε ότι είναι καινούργια χρονιά, θα είμαι πάλι παντού. Ναι, γεια σας. Λαρισαία, ήρθαμε εδώ. Καλά είστε? Εσύ, Εγώ καλά είμαι. πώς θα πας εδώ? Πώς είστε? Πολύ ωραία. Πώς περνάτε στην κρύα Λάρισα και την... Δροσερά, ζεστά, ωραία φιλοξενία. Θα μας πεις εδώ για το χριστουγεννιάτικο τουρνουά που γίνεται εδώ, στα μέρη σου. Τι θέλετε να σας πω? Για το Νέες Ολυμπικό. μοκέτες μπήκανε, σε είδαμε να παίζεις. Παίξαμε, πολύ ωραία. Είχαμε λίγο αντιλιά. Ναι, καιρικά φαινόμενα. Πολύ ωραία, θα πω. Προχωράμε.
Προχωράμε, ναι, παίζουμε και αύριο. Πάμε οκτάδα. Θα δούμε πού θα φτάσουμε. Μακάρι να πάμε τελικό να μας δείξετε live. Για πρώτη φορά. Δεχόμαστε. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία να σε δούμε live. Για πάμε. Πώς θα πάμε εδώ, στο τουρνουά? Παλεύουμε. Μας καθυστέρησαν, μας πήγαν μία ώρα πίσω τώρα. Και θα το ξημερώσουμε από ό,τι φαίνεται σήμερα. Σ' αρέσει εσένα, όλη μέρα. Ναι, ωραία. Όλη μέρα. Παίξαμε το πρωί. Και intermediate και advanced, όλες τις κατηγορίες. Παίζει παντού. Καλά λέω. Το παλεύουμε. Ναι. Είμαστε εδώ non-stop. Όλη μέρα, κάθε μέρα. Θες να δώσεις φαβορί, advance? Φαβορί advance. Ναι, θα δώσω αδέρφια Πατσουράκους. Και θα δώσω και Τσολί Παντελή. Αν και δεν τους θέλω καθόλου. Δεν τους πάω καθόλου στα ζευγάρι. Θες Λάρισα? Θέλω Λάρισα, ναι. Ό,τι βλέπω. Όχι αναγκαστικά Λάρισα, αλλά ό,τι βλέπω. Λοιπόν, θα σε δούμε αύριο, Ναι. Κάποιο κυπελάκι πιστεύω. Μακάρι. Βασικός. Της χαμηλής κατηγορίας, αλλά εντάξει, μακάρι. Είμαι εδώ με τους φίλους μου πρώτα απ' όλα από τη Λάρισα. Αντρέας, Δημήτρης. Παιδιά, πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Είστε άψογοι, όλο το team. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σου εδώ, το συνεργάτη σου. Πραγματικά ήταν πάρα πολύ καλή ομάδα και ευχαριστούμε που είσαι εδώ, ανάμεσά μας. Εντάξει, εμείς παίξαμε κιόλας. Εντάξει. Είχα την τιμή. Παίξαμε 2 ματσάκια. Ωραία. Το τρίτο τραυματίστηκε, σε πόνος λίγο αστράγαλος, γύρισε στο πόδι και είπαμε να μην συνεχίσουμε. Πολύ καλά. Δεν θέλαμε να προχωρήσουμε, είναι αλήθεια. Αυτή η διάδα δεν πήγε καλά. Πολύ καλά πήγε. Ήθελα να είναι ξεκούραστος, γιατί έπαιζε συνέχεια. Έχουμε ακόμα δρόμο να τελειώσει το τουρνουά. Αφήστε το, παιδιά. Να τελειώσει το τουρνουά. Λοιπόν, να πούμε για το τουρνουά τώρα, έτσι. Μια ωραία κίνηση σε δύσκολη εποχή, θα έλεγα, πολλοί κόσμος. Ναι. Καταρχήν είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι για την ανταπόκριση που είχαμε από τον κόσμο που ήρθε στη Λάρισα, στην πόλη μας. Πολλοί εκτός Λάρισσας, αρκετοί εντός. Τους ευχαριστούμε όλους. Για μας μας προωθεί όλο αυτό. Πραγματικά μας προωθεί στο να το κάνουμε θεσμό και να είναι το τελευταίο tournament του έτους, να γίνεται εδώ στην πόλη μας, στη Λάρισα, και κάθε χρόνο όλο και καλύτερα. Περισσότερα event, περισσότερες εκπλήξεις και μεγάλα έπαθα, εφόσον έχουμε και πολύ καλούς παίχτες. Βλέπουμε τρομερά μάτσα, Δημήτρη. Θα δούμε. Πιο ειδικός ο Δημήτρης να απαντήσει. Εγώ να σου πω την αλήθεια, θα είμαι ειλικρινής μαζί σου. Έχουμε λίγο καιρό που έχουμε αναλάβει εδώ πέρα όλο το Olympic Park, γιατί είναι βέβαια σου σε ένα μεγάλο αθλητικό κέντρο. Μου λέει ο Αντρέας, θα κάνουμε τουρνουά. Μου λέει πότε? Μου λέει πριν τα Χριστούγεννα. Είστε τρελός, του λέω. Ήμασταν Θεσσαλονίκη μαζί. Λέω, είστε τρελός. Λέω, ξέχασέ το, δεν πρόκειται να έχουμε καθόλου κόσμο. Εγώ, να σου πω την αλήθεια, ήμουν πολύ αρνητικός. Να είμαι ειλικρινής. Παρόλο που γυρνάω, παίζω και λοιπά, ήξερα πολύ γνωστή από εδώ, ήταν εξωτερικό, δύσκολη εποχή, έτσι. Διακοπές τώρα Χριστούγεννα. Παρ' όλα αυτά το τολμήσαμε. Έκανα πίσω. Γιατί έκανα πίσω, γιατί εγώ σου λέω είχα αντίθετη άποψη. Διαψεύστηκα, το ομολογώ. Οι συμμετοχές ήταν για την εποχή πάρα πολλές, έτσι. Δυσκολευτήκαμε πάρα πολύ να βγάλουμε το πρόγραμμα. Κάναμε κάποιες αλλαγές τελευταία στιγμή, βάλαμε παραπάνω άτομα, δεν μας έβγαινε λίγο το ωράριο. Παρ' όλα αυτά, δανειστήκαμε και λίγο τα γήπεδα του 360, στείλαμε εκεί και 2 ομίλους, τους ευχαριστούμε και πάρα πολύ. Ευχαριστούμε το 360, βέβαια. Ευχαριστούμε το 360 το Padel Club. Είμαστε γειτονάκια, έχουμε πολύ καλή συνεργασία και τους ευχαριστούμε και για χθες, Δημήτρη. Ναι, πάρα πολύ και επίσης ευχαριστούμε όλους που έχουν έρθει και από Αθήνα και από Θεσσαλονίκη και από Λαμία, έχουμε συμμετοχές. Ελπίζουμε να ευχαριστήσουμε όσο δυνατόν γίνεται περισσότερους. Δεν γίνεται σίγουρα να τους ευχαριστήσουμε όλους. Και εμείς μαθαίνουμε μέσα από τα λάθη μας. Σίγουρα έχουμε κάνει λάθη και θα συνεχίσουμε να κάνουμε λάθη. Γιατί αν δεν κάνεις λάθη, δεν μαθαίνεις κιόλας, δεν πας και μπροστά. Αυτή είναι η φιλοσοφία μας και εμένα και του Ανδρέα είμαστε μαζί από πρώτη δημοτικό, είμαστε φίλοι από 6 χρονών. Σε όλα μαζί. Σε όλα μαζί. Μαζί στο γυμναστήριο μας, συνέδροι, μαζί και εδώ. Είμαστε όλη μέρα εδώ, όπως το είπες, από το πρωί από τις 8 η ώρα μέχρι να κλείσουμε. Προσπαθούμε για το καλύτερο. Και αυτό το τουρνά είναι μόνο η αρχή και έπεται συνέχεια με πολλές αλλαγές. Βλέπουμε αλλαγές. Και τολμάμε να δώσουμε υποσχέσεις ότι θα γίνουν εδώ μεγάλα πράγματα. Ακούσαμε πολλά. Η συνέχεια στον Ανδρέα, γιατί δεν λέω πολλά. Εγώ τώρα αλήθεια. Ήταν που δεν μίλαγε πολύ, πρώτα απ' όλα, έτσι. Εμένα με ευχαρίστησε αυτό. Λύθηκε. Έτσι είναι.
το συνεταιράκι μου εδώ και το κουμπαράκι μου. Εγώ. Κουμπάρι αυτό, είμαστε και κουμπάρι εδώ σε αμφιβολικολητή. Και κουμπαράκι. Μόνο συμπαίκτες δεν είστε. Άκου να δεις τι γίνεται. Ο Αντρέας είναι μαύρο, εγώ με άσπρο. Είμαστε τελείως διαφορετικοί. Τελείως διαφορετικοί. Τώρα πώς το σχολιάζεις αυτό? Πες μας λίγο. Οι κολλητοί συνήθως κάπως έτσι είναι, να ξέρεις. Αν μας αφήσεις 10 λεπτά μαζί θα μαλώσουμε. Αν είμαστε μακριά επικοινωνούμε. Ναι, όντως στο τουρνουά δεν σας έχω δει πολύ. Καθόλου, είδες. Ναι. Εσύ μας φώναξες τώρα εδώ. Ναι. Δουλεύουμε μαζί, ο Αντρέας είναι στη μία άκρη, εγώ στην άλλη και είμαστε έτσι. Αν είμαστε κοντά μαλώνουμε, έχουμε αρνητική ενέργεια, μακριά ξέρεις. Και φεύγουμε. Γι' αυτό σας έχω απόσταση. Έτσι ακριβώς. Σας αφήνω εγώ να συνεχίσω το τουρνουά. Ναι. Ο αγωνιστής. Αγωνιστής εδώ, έτσι. Τα πάντα όλα. Ο Δημήτρης είναι εντός του πεδίου, μέσα στον αγωνιστικό χώρο και μας δίνει και ωραίες φάσεις και στυλ αγώνα. Τον θέλουμε δηλαδή μέσα. Εγώ θα ήθελα τέλος να ευχαριστήσω τους χορηγούς μας. Τρομερή ανταπόκριση και χωρίς αυτούς δεν θα οργανώναμε και όπως θέλαμε όλο το tournament. Έτσι, το τουρνουά, το χριστουγεννιάτικο. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Και σήμερα νομίζω θα δούμε πολύ ωραία μάτς όλοι. Σίγουρα. Και χθες είχε ωραίες ματσάρες, αλλά σήμερα έχει και ματσάτσες. Ματσάτσες. Γελάει. Στους τελικούς νομίζω θα δούμε πολύ ωραία πραγματάκια σήμερα. Οπότε αυτό, κάποιον άλλον που θες να ευχαριστήσεις? Εντάξει, τώρα δεν είναι εδώ και οι άλλοι δύο οι συνέτεροι μας που έτρεξαν και αυτοί έτσι, πιο πολύ pre-work, έκαναν δουλίτσα πριν έρθουμε στην Πέμπτη στα πρώτα μάτς, τους Γιωργάδες μας. Από εκεί και πέρα τον κόσμο μας, τίποτα άλλο. Τον κόσμο μας, εσένα, το ξαναείπα και κλείνω και με σένα, πάρα πολύ. Σε θεωρούμε φίλο, εννοείται. Είστε φίλοι. Είσαι φίλος και εντάξει, σιγά σιγά, αγάλι, κάτι καλύτερο θα κάνει. Έγινε. Ξεκίνησε κάτι ωραίο, πολύ δυναμικό, έρχεται όμως κάτι πολύ καυτό. Μπράβο. Σύντομα. Έτσι, συμφωνώ και εγώ μαζί σου. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Περίμενε. Να θες κι άλλο. Μια συνέντευξη δεν περίμενε. Είναι ο Δημήτρης αυτό σίγουρα. Είναι ο Δημήτρης. Θέλω δύο λόγια για το Olympic Park. Και εγώ θα ήθελα. Γενικά σαν σύνολο. Όχι ψέματα. Για Λάρισα και μετά για Olympic Park. Πρώτα να ξεκινήσω Λάρισα. Ξεκινά από Λάρισα. Μ' άρεσε πάρα πολύ η Λάρισα αυτό που είδα. Μ' άρεσε και η νύχτα όμως. Αναφέρομαι σε σένα μόνο. Ωραία. Περίμενα, το έχεις υποσχεθεί. Έξοδο και δεν με έβγαλες. Τελεία σε αυτό. Ναι, έχεις δίκιο, δεν σε έβγαλα ακόμα, αλλά ήσουν εδώ. Ήσουν εδώ. Βλέπεις ότι ήμασταν λίγο δύσκολα. Ξέρω, όχι, ήμασταν πολλές ώρες. Δεν σου είπα τίποτα. Ναι, αλλά είναι καλύτερο στη νύχτα το πάντελ. Δεν του είπα τίποτα. Καλύτερος. Ναι, δεν του είπα τίποτα. Εντάξει, τον είδα πως ήταν. Αλλά πριν το τουρνουά μου είπε εγώ. Ναι, και αλλά σε είδα εδώ και δεν είπα τίποτα. Είναι δεσμευμένος για την επόμενη. Δεν πειράζει. Ο Τόλης όμως επειδή έχει εικόνα. Όχι, δεν του είπα τίποτα. Δεν του είπα τίποτα. Κλείνουμε τη Λάρισα. Απαντήθηκε το ερώτημα. Λοιπόν, για το πάντελ εδώ. Για το χώρο μας εδώ πώς σου φαίνεται. Από την πρώτη αν έχεις δει κάποιες αλλαγές. Που είχα έρθει την προηγούμενη φορά, σας είπα ότι είναι πολύ ωραίος ο χώρος. Το είπα και στον κόσμο της Αθήνας αυτό, όταν γύρισα. Και βλέπω και αλλαγή στους μοκέτες, άλλαξε όλο. Και στους παίχτες το λένε, ότι είναι άλλο πράγμα. Όχι μόνο οπτικά, αλλά πάνω απ' όλα που παίζουν. Και αν καιρό έρχονται και άλλες αλλαγές. Το ξέρω, τα έχω δει. Και περιμένω και σε περιμένω, μακάρι να πάρουμε και η Αντρέα. Εννοείται. Να τηρήσουμε τις υποσχέσεις που είπαμε. Εννοείται. Και ένα θέλω και τον πρόεδρο. Εδώ συναγωνιστής. Συναγωνιστής εδώ. Εγώ μπαλάκια θέλω να πάρω. Τίποτα, μας έκανε καλό καιρό, είμαστε σούπερ, προχωράμε, ό,τι γίνει γίνει. Επόμενο τουρνουά, πρόεδρε, πού το λες? Άνοιξε. Τι γίνεται τώρα, για πες. Αυτό δεν το κανονίζω εγώ. Αυτό το κανονίζουν άλλοι. Εγώ θα πίνω καφέ στον υπόλοιπο. Εδώ με τον κύριο, εδώ. Θα τον βοηθάω. Έτσι, γουστάρω. Θα χάσει τη δουλειά σου. Τα παιδιά, και να πούμε ότι τα παιδιά τρέξαν πάρα πολύ. Όλοι. Ο Ηλίας, ο Νίκος. Υπομονή και επιμονή. Βέβαια. Και άλλοι δύο που δεν είναι εδώ τρέξαν πάρα πολύ. Πιο πολύ από όλους. Λοιπόν, έχω νικητές, Μέντι. Πρώτος τίτλος, φαντάζομαι. Ναι. Δεν έχει ξαναπάρει. Όχι, εγώ δεν έχω ξαναπάρει. Ο Λευτέρης έχει ξανακερδίσει. Αν είναι πολυνίκης. Άρα εσύ πρέπει να μιλήσεις. Όχι, δεύτερος τώρα. Εντάξει, πήραμε την D, πάμε από εδώ και πέρα στη κατηγορία. Ναι, από εδώ, από Λάρισα. Από εδώ, Λάρισα, ναι. Πώς φάνηκε το τουρνουά? Πολύ ωραίο. Τέλεια οργανωμένο. Πολύ ωραία όλα, ωραία τα ματσάκια.
Πάμε για το επόμενο. Φάγαμε και κρύο τώρα το βραδάκι. Λίγο κρυουλάκι είχε, αλλά εντάξει. Να τεντώσει το δέρμα. Φάγαμε όμως, ήπιαμε και τις μπυρίτσες και στρώσαμε, εντάξει. Εσύ πέρασες καλά? Εγώ πέρασα πολύ ωραία. Δυστυχώς έχει κρύο το βράδυ τώρα, αλλά τι να κάνουμε. Αυτά είναι. Πολύ ωραίο τουρνουά, μπράβο στους διοργανωτές, στους χορηγούς κτλ. Να ξαναγίνει και να ξαναέρθουμε και να ξανακερδίσουμε το Σίτ την επόμενη φορά. Εγώ το είχα πει πολύ πριν, πολύ. Το δήλωσε. Το έχω κιόλας. Είναι τρομεροί παίχτες. Νικητές Μένσι. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε. Πέρασες καλά? Πολύ ωραία. Πολύ ωραία τουρνουά. Φάγαμε πολύ κρύο βέβαια. Εντάξει, το ευχαριστηθήκαμε. Έχουμε δέρμα, ξέρεις. Καινούριους θάπητες εδώ. Όλα καλά, όλα ωραία. Όλα ωραία. Είχε κόσμο, μου άρεσε. Τώρα για μένα εσύ δεν ξέρω αν θα ξανακατέβουμε. Πάμε λίγο προς τα πάνω. Πρέπει, νομίζω, ναι. Εσύ παίζεις βόλεϊ και εσύ μπάλα. Κανονικά. Σωστά, καλά θυμάμαι. Ναι. Άρα αυτή η ανάμειξη πάει για μεν μπει, παιδιά. Είδες πώς το φτιάξεις. Έτσι, μ' αρέσει. Λοιπόν, πού αφιερώνεται αυτή τη νίκη γρήγορα? Αυτό πρώτα. Εγώ στον Νίκο που του παλέψαμε και έχουμε 2 στα 2. Ναι. Πέρυσι εδώ είμαστε πάλι νικητές. Είμαστε back to back. Ακούστε. Τώρα είμαι σε καιρικές συνθήκες όπως θα πάνε σε λίγο καιρό εδώ τα παιδιά. Μπάνσκο, νικητές Mix B, συγχαρητήρια. Matrix, Παλάσκα, εντάξει, αλλού. Σας ευχαριστώ Τόλου, σας ευχαριστώ. Προσπαθήσαμε. Ήταν μια καλή μέρα. Τυχερός που έπαιξε μαζί σου. Με στήριξε σήμερα πολύ, η αλήθεια είναι, και τον ευχαριστώ. Ας καλά. Κάτι έκανε. Όλα καλά. Δικές σου δηλώσεις τώρα, σειρά σου. Τι να πω. Συμπαίκτρια. Η συμπαίκτριά μου είναι τρομερή, φίλε. Δεν την ξέρετε, τη μάθατε. Τίποτα. Πρέπει τώρα να κάνουμε προπόνηση στην Ασία. Να πάρουμε και άλλους στόχους. Λοιπόν, είναι ένα ταξίδι που το προσφέρει το LA Travel. Μπάσκο, θα πάτε μαζί? Αν τα φτιάξουμε Αν μέχρι μπορούμε τότε, να πάμε χώρια. Ό,τι προτείνετε εσείς, δεν ξέρω τι είναι καλύτερο. Πρέπει να τα φτιάξουμε για να πάμε. Ναι. Και να πάτε σαν φίλοι. Θα είναι λίγο awkward να πάμε σαν φίλοι. Ειδικά αν έχουμε. Διπλό κρεβάτι θα έχει. Συμβαίνει κάτι εδώ? Όχι βρε παιδιά, απλά λέω αν έχει ο άνθρωπος το άλλο του μισό, έχω εγώ το άλλο μου μισό, γιατί να μην. Μπορούμε να γίνουμε 4 και να γίνουν 4 μισά. Φτιάξτε το. LA Travel, εδώ μπορεί να δώσει άλλα 2 ώρα εδώ να πάμε. Ό,τι μπορούν. Ευχαριστούμε πολύ. Είδατε, μπήκαμε στο κλίμα, έτσι. Έτσι. Είμαστε έτοιμοι για σκι. Έτοιμοι για σκι. Γιατί? Γιατί έχω χάσει το Melby από αυτό να δω. Ποιον, να το φέρουμε εδώ? Να πούμε ότι τον έβγαλα στο live πρώτα απ' όλα Matrix, έτσι, του πάντελ. Να δηλώσω ότι ήταν η τελευταία φορά που κέρδισε. Δεν ξανακερδίζει με μένα απέναντι. Δεν πειράζει, δεν ξανακερδίζει με μένα απέναντι. Και πάντα μαλάκα είσαι μέχρι εκεί. Κερδίζεις και δεν μπορείς να πας στο παραπάνω. Κερδίζεις και είσαι μέχρι εκεί. Οπότε τι κερδίζεις, κάτσε χάσε και πήγαινε σπίτι σου. Και άσε να κερδίσουμε εμείς. Την επόμενη φορά θα σας αφήσουμε να μιλήσεις παράπονο. Αυτές αρκετές δηλώσεις για σήμερα. Αυτά ήταν τα νέα μας για σήμερα. Ευχάριστα ή δυσάρεστα, πάμε στον Πάσκο. Έχω τους νικητές. Συγχαρητήρια παιδιά. Τα αδέρφια Πατσουράκος, Δημήτρης και Θοδωρής. Ωραίο παιχνίδι και από τους δύο. Περάσατε καλά? Πάρα πολύ ωραία διοργάνωση. Λαρισινός τελικός. Ναι. Γνωριζόμαστε πολύ καλά με τα παιδιά. Παίζετε καιρό μαζί. Μας πήρε πολύ αργά. Έτσι, είναι Κόπα Λιμπερταδόρες. Ακριβώς. Πριν είχαμε Champions League, τώρα Αργεντινή. Πιστεύω να άξιζε το ξενύχτη. Δεν ξέρω, κάμεραμαν κάνει κάτι νοήματα. Για πες εσύ, πώς πέρασες εδώ στο τουρνουά? Πέρασαμε πολύ ωραία. Ωραίος ήταν το τελικός, νομίζω ότι ευχαριστηθήκατε. Τα παιδιά είμαστε και γνωστοί και φίλοι, πάντα παίζουμε ωραία ματσάκια. Και αυτό, λαρισαϊκός τελικός. Προσπαθούμε εδώ στη Θεσσαλία και με τα παιδιά από το Βόλο που είμαστε κοντά να ανεβάσουμε λίγο το πάντελ και να φτάσουμε λίγο την Αθήνα, Θεσσαλονίκη. Ωραία, που είναι πιο μπροστά. Μ' άρεσε το επίπεδο. Πάντα. Ωραία. Ναι, είχαμε και ομάδα από Θεσσαλονίκη και από Αθήνα. Μπράβο. Συγχαρητήρια, παιδιά. Να μην σας κρατάω πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε κουραστεί εμείς. Σε 5 λεπτά είμαστε σπίτι. Σε 5 λεπτά. Εμείς θα κάτσουμε εδώ. Με τη νέα χρονιά. Τη νέα χρονιά. Πικ που ξεκινάει. Εμείς πρώτα έχουμε Finals και μετά έχουμε Ολύμπικο. Ολύμπικο ξεκινάει. Ναι. Ωραία. Αν μπορέσουμε να κάνουμε, θέλουμε να κατέβουμε και Αθήνα μια φορά. Έχετε έρθει. Θέλαμε να κατεβούμε τώρα στο ελληνικό, αλλά άλλαξαν ημερομηνίες. Πήγα από δεύτερη εβδομάδα πρώτη και δεν μπορέσαμε. Πρέπει. Κατεβούμε όμως και μια Αθήνα. Ναι, θέλουμε μια Αθήνα. Είναι δυνατό διδήμο.
Συγχαρητήρια, παιδιά. Πάρα πολύ. Σας περιμένουμε Αθήνα. Και όχι μόνο. Καλές γιορτές. Καλά Χριστούγεννα σε όλους, καλές γιορτές. Καλή χρονιά, παιδιά. Συγχαρητήρια. Κάτσε, τρέχοντας. Θα πάμε σε ένα παίχτη τώρα, ο οποίος μπορεί βάσει παιχνιδιών, όπως λέγανε και στο YouTube, να έχει τρέξει από εδώ μέχρι την Αθήνα. Παντελής Ιωαννίδης, παιδιά. Α, σηκώνεσαι κιόλας. Άνετος, Αφού δεν έπαθα παίχτη λίγο εδώ. Αφού δεν έπαθα κράμπα, ναι. Αφού δεν έπαθα κράμπα. Θες να κάνουμε διατάσεις, κάτι? Όχι, είμαι καλά. Έπαθε, πήγα να πάθει. Κουραστήκατε λίγο, Εγώ κουράστηκα πάρα πολύ. Η αλήθεια. Πήγαν όλα τσίμα. 2 στα 2, αλλά. 2 στα 2 στο τελικό, το είπα στο βίντεο χθες. Σε ήθελα στο πάνελ. Αν και το πάνελ, περίμενα να σου πω λίγο, ήταν λίγο δύσκολα τα πράγματα. Έφερε σφινάκια, ποτά, ο Δημήτρης. Έβλεπα κάτι ποτήρια εκεί πίσω, αλλά. Τα λιγουρευόταν, έλεγε να τελειώσουμε να πάμε να πιούμε. Έχω μια ερώτηση για σένα. Τώρα, παίζεις από τις 3.30 και η ώρα είναι 11. Κοντά Μία παρά. Πες μου, τι θα φας πρώτα απ' όλα, δεν ξέρω. Δεν ξέρω, θα βγούμε κέντρο τώρα ότι έχει ανοιχτό. Θα τα φάμε όλα. Μαγνήσια και φυσικοθεραπείες αύριο, ξεκούραση. Χριστούγεννα, μακάρονα, κουραμπιέδες. Ναι. Πώς φάνηκε το τουρνουά? Εμένα μ' άρεσε, φίλε. Και είδα και το επίπεδο πολύ δυνατό. Μπράβο. Παλεύουμε. Πέρα να παίξετε μαζί και Αθήνα και λοιπά. Ναι. Θα παίξουμε. Θεωρώ. Αν ήσουν ξεκουράστος. Αν είχα παίξει κάνα 2 σετ λιγότερα, γιατί εσύ έπαιξε με μια παίχτρια η οποία. Με κουβάλισε. Σε κουβάλισε. Δεν ξέρω. Έπρεπε να έκανες μια επιλογή να έπαιζες μόνο αντρικό. Και τον είπα και τον Παντελή, θέλει μόνο αντρικό. Γιατί είναι πολύ κούραση. Εμείς ήμασταν και εδώ και έπρεπε να τρέξουμε για το τουρνουά. Και το μισό μας από πάνω ήταν δύσκολο. Δηλαδή φτάσαμε στο τελικό και αυτοί παίξαμε δύσκολα μάτσα. Παίξαμε δηλαδή στην οχτάδα με αυτούς που κερδίσαν τα παιδιά στο τελικό. Και η ημιτελικό πήγε γεμάτο. Ήταν δύσκολο ταμπλό. Παιδιά, μη σε κρατάω άλλο. Γιατί εσύ έχεις. Το λυπάμαι, παιδιά, πραγματικά. Έχει κάνει χιλιόμετρα εδώ. Δεν έχω πάθει κράμπα, είμαι καλά. Αφού δεν έχω πάθει κράμπα, είμαι καλά. Καλές γιορτές, καλή χρονιά. Τα λέμε από τη νέα χρονιά. Θα τα πούμε εμείς, ναι, εννοείται. Τα λέμε συνέχεια. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος ενός ακόμα τουρνουά. Πραγματικά, ό,τι και να πω είναι λίγο. Φτάσαμε τα 24 τουρνουά event το 2024. Για εμένα θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ από καρδιάς σε όλους εσάς, παίκτες, θεατές, τους ανθρώπους που έχετε τα κλαμπ. Να ευχαριστήσω φυσικά τις 2 εταιρείες που είμαστε παρόν σε όλα τα τουρνουά του πάντελ μας. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Το PPT, τα κλαμπ που έχουμε πάει σαν Ντέλος TV. Πραγματικά είναι συγκινητική στιγμή για εμένα αυτή. Ένας χρόνος, δεν το περίμενα όλο αυτό, να συνεχιστεί με τέτοιο ρυθμό κάθε εβδομάδα να είμαστε μαζί. Το ξέρει και ο Στέφανος εδώ, που κρατάει τώρα την κάμερα, ότι συνήθως λέω τα συνηθισμένα. Βλέπεις τώρα το άλλαξα. Όμως σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου και το εννοώ όλα τα παιδιά εδώ του team του Ολύμπικο στη Λάρισα. Η φιλοξενία ήταν κάτι το οποίο ήταν το κερασάκι στην τούρτα για τελευταίο τουρνουά. Δεν έχω λόγια να σας πω ευχαριστώ. Κάνετε τα πάντα για να τα έχουμε όλα. Φοβερή φιλοξενία. Θα ήθελα πολύ να ξαναέρθω τη νέα σεζόν και πιστεύω ότι θα ξαναέρθω. Όμως τώρα πάμε να ξεκουραστούμε. Θέλω να περάσετε super duper τα Χριστούγεννα, να έχετε μια φοβερή χρονιά, όπως και το 2024 ήταν τρομερό, γιατί είδαμε ματσάρες, ματσάτσες και άλλα πολλά. Πού μου είστε, φιλιά πολλά, τα λέμε τη νέα χρονιά. Ξεκίνησε άλλο ένα ταξίδι, το τελευταίο του
2024, backstage, μέσα στο αμάξι, έξω από το αμάξι. Τι να κάνω. Μπαίνει. Είμαστε έτοιμοι. Δίσκο σήμερα, δίσκο. Οκ. Τέλεια. Ο Τόλης γράφει βίντεο τώρα που μιλάμε. Χαιρετίσματα στο βίντεο. Λοιπόν, τέλεια αγαπάκι μου, σ' αγαπάω. Φιλάκι, γεια. Δεν πειράζει που κλαίω λίγο. Θεσσαλικό κάμπο, ήρθαμε. Θα βάλουμε το γυαλί. Με το γυαλί βλέπω καλύτερα. Τι έχουμε? Θα σου πω ένα μυστικό τώρα που είμαστε εδώ. Εσένα. Για πες. Το γυαλί το φοράω γιατί το βράδυ που κάνω παρουσίαση. Γιατί? Έχεις μόνο μια ευκαιρία, γύρνα την κάμερα να απαντήσεις. Έχω μόνο μια ευκαιρία. Γύρνα. Γιατί το φοράω, μου το έχεις πει νομίζω, αλλά δεν θυμάμαι. Για να βλέπεις τα σκονάκια σου να μην φαίνεται ότι κοιτάς αλλού όταν δεν ξέρεις τα ονόματα. Ήταν πολύ λάθος η απάντηση. Γιατί? Η απάντηση είναι, παιδιά, με το που μπαίνει το γυαλί είναι λες και βάζεις μια... Άρε, με αυτό το σκέφτηκα. Βάζεις κάτι, δηλαδή... Σαν το Σούπερμαν, με το που βγάζει το... Βάζεις στολή, βάζεις στολή. Μπήκε. Έτσι, και σπάνια με βλέπετε χωρίς πλανάρα, και τα δύο. Φωτογραφία είναι αυτό. Εδώ, σ' αρέσει. Κέντρο. Για πες. Πολύ ωραία αγορά. Αλλά έχουμε φωτίσει υπέροχα. Το κέντρο μέχρι στιγμής είναι σούπερ. Εδώ είσαι, έπιασες. Φοβερά, εδώ στολισμένα, έχει να πιείτε, να φάτε. Κάποιοι δεν προλαβαίνετε να έρθετε, του χρόνου όμως, δεν πειράζει, πάμε από εδώ, ελάτε. Κάτι φορές που τα κλασικούν, όχι πολλές, να μην μπορέσω να κάνω την εισαγωγή πολύ με την πρώτη. Όμως πρέπει να παραδεχτεί αυτός εδώ ο τύπος, γιατί είναι σχεδόν σε όλες τις εισαγωγές, πόσο δύσκολο είναι να μιλάς μπροστά σε κόσμο και να μην έχω κάνει λάθος. Πες, παραδέξου. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν δυσκολεύεσαι γενικά, να τα λέμε αυτά. Εντάξει, είναι οι φορές που σου πιάνει λίγο η... Πες το, δεν πειράζει. Μαλακίες. Και ναι, εντάξει. Αλλά στο τέλος της ημέρας το τελικό αποτέλεσμα είναι πάντα καλό. Εδώ, εγώ σου λέω, όταν κάνουμε το live, πες μου πώς γίνεται, ρωτάω και εμένα μαζί. Στο live δεν κάνω κανένα λάθος. Όχι, όντως δεν κάνεις, είναι αλήθεια. Δεν κάνεις. Δεν ξέρω γιατί. Αλλά σου μιλάει η εμπειρία χρόνων τώρα. Οπότε τόσο καιρό το κάνεις. Δεν ξέρω. Απλά το που μου ήρθε λίγο στην αρχή, ενώ είναι ίδιο σχεδόν, πάντα κάτι παίζει. Στο ίδιο σημείο ήμασταν μερικούς, ούτε μήνες. Είναι μήνες, περάσανε αλήθεια. Ξανά εδώ, νάτι. Μιχάλης Μεσιάρης. Για εδώ, μπράτσο. Εντάξει, τώρα φλάνγκ. Εγώ, λοιπόν, έχουμε ρεβάνς. Περίμενε. Να τα πεις εσύ, πάρ' την κάμερα. Όχι, κατάς. Έρχομαι σαν ηττημένος. Στο προηγούμενο είχα χάσει. Και επειδή γουστάρα μπασκετάκι, θα βάλουμε βασικά πάλι στοίχημα. Με την προβλήση ότι μπορώ να ξαναχάσω, αλλά δεν με πειράζει. Παίζουμε εδώ. Θες να πεις ένα μήνυμα κάτι? Τι να πω? Τι στοίχημα? Εγώ λέω να βάλετε διπλά. Μία ποικιλία, εγώ το είπα χθες. Ποικιλία? Την ποικιλία αυτή την ωραία που είχαμε πάρει. Μιχάλη, δέχεσαι? Ό,τι. Ποικιλία. Δώσε χέρια. Εγώ να ξεκινήσεις αυτή τη φορά. Εγώ? Ναι. Σαν χαμένος, ok, έχω και ωραία. Πάμε κυρίες και κύριοι. Καλή επιτυχία. Είμαστε έτοιμοι, καλή επιτυχία. Βάλε κέρμα, μισό λεπτό, πάμε. Πάμε. Δώσ' το. Πάμε. Σε γράφω από αυτή την πλευρά αυτή τη φορά. Μπας και νικήσεις. Κάτσε από εκεί. Να δω λίγο απολογία θέλω. Πάμε. Ξεκίνησε και είναι όλα μέσα. Σαν τον Steve Curry. Κάρι. Κοιτάξτε σοβαρότητα στο βλέμμα.
τι έλουσα, παιδιά. Θα μας πάρει 600. Έχουμε σκορ. Ξεκίνησε να μετράει αντίστροφα και εγώ νόμιζα ότι θα ξεκινήσει το δεύτερο round και μέτραγε ανάποδα. Όχι, δεν. 134. Μιχάλη, θες να κοιτάξεις την κάμερα το σουτάρι. Καταρχήν περνάω στο σίδερο, είσαι άγκυρος στα μισά. Το σίδερο αυτό το έχουμε. Παιδιά, είναι μακριά ακόμα. Δεν είναι καθόλου μακριά, είναι ρε μαλάκα. Ο άλλος κάνει λέει άπου. Έτσι, 134 πίσω. Δεν θέλει άγχος, εντάξει. Δεν θέλει άγχος. Το στοίχημα είναι στοίχημα. Πάμε πάλι. Όχι. Το στοίχημα είναι στοίχημα, το έχασα μόνος μου. Ναι, μπορούσα να πω καλύτερα, το έχασα μόνος μου. Άμα θέλει ο Μιχάλης ένα δεύτερο. Δεν θέλει ο Μιχάλης. Ο Μιχάλης θα φάει. Ό,τι θέλετε παίζω. Όχι ρε, θα φάει την ποικιλία και θα είναι μια χαρά. Λοιπόν, ξεκινάμε να στείλουμε το live, το τελευταίο live για το 2024. Εδώ οι κουρτίνες μας. Τα πάντα πήγαινε και από εκεί λίγο να δεις. Το πριν και το μετά. Θα είμαστε μετά. Θα κλειστεί, θα έχει ζέστη εδώ μέσα. Έξω έχει κρύο αυτή τη στιγμή. Όμως σε αυτό το σημείο 3, 2, 1 αντένα. Έτοιμο το στούντιο. Εδώ να πας και πιο εκεί και να πάμε. Για το κόσμο. Παρόλο που έχει πάρα πολύ κρύο εδώ στο παραβάν, πέφτει λίγο την κάμερα να δείξω. Εδώ. Βλέπουμε από εδώ τελικούς, από εδώ σόμπες. Εμείς εδώ κόβει λίγο, όχι πολύ αλλά κόβει. Όσο μπορεί. Ωραίο σκουφάκι. Το μπασκετικό δεν σου πήγε σήμερα, ακόμα μια φορά. Στη Λάρισα έχεις 2 στα 2. Είναι άλλα στο παντελικό. Παντελικό τρομερός, τι άλλο. Εντάξει, θα σου πω, ρεαλιστικά. Δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Ό,τι βλέπω. Και τζάμι σου έπαιξα. Εντάξει, σιγά. Ήμασταν μέσα στο παραβάν και βγήκα τώρα μετά από πάνω από μια ώρα. Μιλάμε. Έχω παγώσει. Θα το φτιάξω, έλα. Πάμε εδώ. Λέγαμε τα παιδιά κάνουμε το live εδώ. Πώς θα γινόταν το live? Εδώ, δεν ξέρω. Θα ήτανε... Δεν γλιστράει ρε. Όμως θα σου πω, δεν καθόλου δεν γλιστράει. Να σου πω όμως κάτι, άκου κι εσύ. Το πρώτο live που θα κάνει, πρώτο, στο 7 ήτανε, στην Παλίνη. Έφτασε τελικώς. Κάπως έτσι. Και πώς το έδειξες? Θα το βάλω μετά, θα πάθεις πλάκα. Έφτασε σε σημείο τέτοιο. Αυτό, θυμίζει λίγο κατάσταση εδώ. Στρόφμεν και Στρόφεν. 10 παρά 7 ακριβώς. Θα ξεκινάγαμε 5.30. Εντάξει, έχει υγρασία το γήπεδο, το δείξαμε. Ναι. Το καλό όμως ποιο είναι? Για πες το καλό. Μία καθυστέρηση, ένα tie break, ένα Στρόφερ. Βρε πες το καλό. Ότι τα παιδιά στη Λάρισα. Τα παιδιά στη Λάρισα φρόντισαν. Τα παιδιά στη Λάρισα είναι φοβεροί. Φρόντισαν να μείνουμε άλλη μία νύχτα. Φαγητά, ποτά, εδώ τα πάντα έχουνε. 1000 χρόνια. Θα το πούμε και στο live μετά. Πατσουράκος. Πολύ εύκολη ματσάτσα. Και 2-1. Πρέπει να υπάρχουν. Λοιπόν, 5-2. Τα αδέρφια Πατσουράκος, Δημήτρης και Θοδωρής. Τι, τελειώσαμε? Νίξε ώρα. Εντάξει, μία ώρα λέγαμε θα είμαστε Αθήνα, Τολί. Μία ώρα ήταν άλλο. Και είμαστε μία η ώρα, παιδιά, εδώ. Χαμός. Μόνο οι κουρτίνες έχουν βγει. Το backstage κάπου εδώ. Έφτασε σχεδόν στο τέλος. Σχεδόν, άντε κάνω πλανάκια αύριο το πρωί που θα γυρνάμε. Φιλαράκια μου, πού μου είστε? Ήθελα κάτι από το ξέχασα, περίμενε. Φιλαράκια μου, πού μου είστε, τι κάνετε? Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα σε όλους, με υγεία σας και τις οικογένειές σας. Εμείς όμως είμαστε εδώ σήμερα, στο Ολύμπικο στη Λάρισα. Το περιμέναμε πάρα πολύ καιρό αυτό το τουρνουά, είναι αλήθεια. Τα παιδιά εδώ είναι όλα πολύ καλά, φιλόξενα, μας έχουν στα όπα-όπα. Τι θα δούμε όμως εδώ σήμερα και γενικά αυτό το τρίμερο? Ματσάρες, ματσάτσες, ποτάρες, φαγητάρες και άλλα πολλά.
Τι αργότερα, μαλάκα. Τουλάχιστον τα ποσοστά. Ωραία, έλα τώρα. Άντε. Μ' άρεσε, δεν ξέρω. Ήταν η σοκολάτα ζεστή, βγαίνει από μέσα από το πλάνο. Μ' άρεσε. Είχε η φωνή, ξέρεις, με την καραμέλα μέσα. Γράφει τώρα. Με την καραμέλα δηλαδή. Φιλαράκια μου, σας φέρνω σοκολατίτσα ζεστή. Πάμε. Τι έγινε, αγόρι μου, τόσο πολύ σ' αρέσει η μουσική. Φιλαράκια μου, πού μου είστε, τι κάνετε, καλή χρονιά, μου έχετε λείψει πολύ. Φίλες και φίλοι, αγαπημένοι μου, πού μου είστε, καλή σεζόν. Σας έχω φέρει Σαλόνικα στο Padel Indoor Club, όπου διεξάγεται το πρώτο βαθμολογούμενο τουρνουά του Padel Match. Η σεζόν προμηνύεται καυτή. Και ακροβατικό. Φιλαράκια μου, πού μου είστε όμως, και PPT πάνε μαζί. Και έχουμε έρθει σήμερα στο Víbora Padel Academy, που διεξάγεται τουρνουά φοβερό. Φιλαράκια μου, πού μου είστε, σήμερα έχουμε έρθει στο τουρνουά του Arena Padel Club. Εδώ όμως ξεκίνησε το πρώτο που μου είστε για την ιστορία του Padel, έτσι. Φιλαράκια μου, πού μου είστε, σήμερα έχουμε έρθει στον αγαπημένο Βόλο και στο Γκαλιτέ Padel Club. Έπαιξε πολύ ωραία. Και άντεξε. Διοργάνωση, Víbora αγαπημένο κλαμπ. Φιλαράκια μου, πού μου είστε, εδώ με το Padel Match. Πρώτο τουρνουά στην Αθήνα, μετά από Αλβανία, έχουμε έρθει εδώ, στο Padel Play στο Μαρούσι. Βρισκόμαστε στο ιστορικότερο Padel Club της Ελλάδας. Φιλαράκια μου, πού μου είστε, σήμερα έχουμε έρθει με το PPT στο Athens Padel Club. Φιλαράκια μου, πού μου είστε, σήμερα έχουμε έρθει στο παγκόσμιο του παγκοσμίου Oliver Padel Club. Φιλαράκια μου, πού μου είστε, σήμερα έχουμε έρθει στο ομορφότερο κλαμπ της Ελλάδος. Φιλαράκια μου, πού μου είστε, τι κάνετε, σήμερα έχουμε έρθει στο τουρνουά του Maritime, εδώ στο αγαπημένο Víbora Padel Club. Φιλαράκια μου, πού μου είστε, σήμερα σας έχω φέρει στο Ηράκλειο της Κρήτης, Sport Point, Padel Match, ματσάρες, ματσάτσες. Φιλαράκια μου, πού μου είστε, σήμερα έχουμε έρθει στο αγαπημένο Tenné Club. Φιλαράκια μου, πού μου είστε, τι κάνετε, σήμερα έχουμε έρθει στο event που διοργανώνει το Olympico Padel Club εδώ στο ελληνικό μαζί με την Adidas. Προσκεκλημένος είναι ο Όσκαρ Αχέα, που θα αποδείξει ότι οποιαδήποτε δυσκολία μετατρέπεται σε ευκαιρία. Είσαι έτοιμος, έτοιμοι, όλοι είμαστε έτοιμοι. Φιλαράκια μου, πού μου είστε, σήμερα έχουμε έρθει στο Olympico Padel Club εδώ στο ελληνικό, όπου διεξάγεται το πρώτο ιατρικό τουρνουά Padel. Φιλαράκια μου, πού μου είστε, μου λείψατε μωρέ, μου λείψατε πολύ. Έκανα τις διακοπές μου, γύρισα όμως, και όχι απλά γύρισα, έχω έρθει στο Ολύμπικο εδώ στη Γλυφάδα. Φιλαράκια μου, τι κάνετε, πού μου είστε, σήμερα σας έχω φέρει στο παγκόσμιο Oliver Padel Club. Θα δούμε event που δεν τα έχουμε ξαναδεί ποτέ, ανυπομονώ. Φιλαράκια μου, τι κάνετε, πού μου είστε, σήμερα έχουμε έρθει στο αγαπημένο Four Seasons Padel Club με το Padel Match. Φιλαράκια μου, πού μου είστε, τι κάνετε, σήμερα έχουμε έρθει με το Padel Match για πρώτη φορά στην Κύπρο και στις εγκαταστάσεις του Padel Park. Φιλαράκια μου, πού μου είστε ρε, τι κάνετε ρε, πού μου είστε. Βλέπετε, ο τέλος έχει γίνει διεθνής μαζί με το Padel Match και σήμερα
έχουμε έρθει στο Γερεβάν της Αρμενίας. Φιλαράκια μου, πού είστε? Σήμερα έχουμε έρθει στη Βολάρα, που βγήκαν τα βιολιά, η ματσάτσα και τι κάνει αυτός? Κρεμμύδια βγάζει. Τέλος. Από εδώ και πέρα, μόνο στα Ελληνικά. Τι κάνεις εδώ ρε? Μου είπαν δεν θα έρθεις. Έκανες εισαγωγή τρελή Είναι τέλεια, το που μου είστε. Είναι καλή. Όπα, τι σας έχω εδώ, φιλαράκια μου, πού μου είστε? Σήμερα έχουμε έρθει με το Paddle Match στο αγαπημένο πικ εδώ στη Σαλόνικα. Εδώ στροφή, φιλαράκια μου, πού μου είστε? Επιστρέψαμε Αθήνα και έχουμε έρθει στο αγαπημένο Víbora Paddle. Φιλαράκια μου, πού μου είστε ρε, τι κάνετε? Σήμερα έχουμε έρθει σε ένα τουρνουά το οποίο έχει γίνει θεσμός τα τελευταία χρόνια και μιλάω για το Ολύμπικο εδώ στο ελληνικό. Αγαπημένο κλαμπ, όπως όλα τα Ολύμπικο.